Ο τρόπος τώρα με τον οποίο παρουσιάζεται ένα ζήτημα, αν πλαισιώνεται δηλαδή ως απώλεια ή ως κέρδος, μπορεί να επηρεάσει τον τρόπο που λαμβάνουμε αποφάσεις. Υποθέστε πως θέλετε να αγοράσετε αντισηπτικά μαντιλάκια και καλείστε να επιλέξετε μεταξύ δύο συσκευασιών που έχουν μία και μόνη διαφορά. Στη μία συσκευασία αναγράφεται πως τα μαντιλάκια σκοτώνουν το 95% των μικροβίων, ενώ στην άλλη πως με τα μαντιλάκια επιβιώνει μόνο το 5% των μικροβίων. Ποια συσκευασία θα επιλέγατε? Μολονότι και οι δύο διατυπώσεις είναι λογικά ισοδύναμες, οι περισσότεροι θα επιλέγαμε τα πρώτα μαντιλάκια. Βλέπετε, δεν μας αρέσει να ακούμε για μικρόβια που επιβιώνουν. Πράγματι, σε μελέτη που διεξήχθη από τον Amos Tversky στην ιατρική σχολή του Πανεπιστημίου του Harvard, δόθηκαν σε γιατρούς στατιστικά στοιχεία για την έκβαση κάποιας θεραπείας για τον καρκίνο του πνεύμονα. Οι δύο περιγραφές που δόθηκαν ήταν οι εξής. Το ποσοστό επιβίωσης κατά τον πρώτο μήνα είναι 90% ή κατά τον πρώτο μήνα υπάρχει θνησιμότητα 10%. Θα παρατηρήσατε φυσικά πως οι δύο εκβάσεις είναι ισοδύναμες και όμως η θεραπεία ήταν πολύ πιο δημοφιλής όταν δόθηκε στο πρώτο πλαίσιο παρά όταν δόθηκε στο δεύτερο. Θα περιμέναμε πως εφόσον οι εκβάσεις είναι ισοδύναμες θα επιλεγόντουσαν με την ίδια συχνότητα και όμως μπορεί να βρισκόμαστε μπροστά σε δύο ισοδύναμες περιγραφές, αυτό όμως που διαφέρει είναι το συναισθηματικό πλαίσιο στο οποίο παρουσιάζονται. Η πρώτη έκβαση πλαισιώνεται σε θετικό πλαίσιο, πλαισιώνεται ως κέρδος, ενώ η δεύτερη σε αρνητικό πλαίσιο, πλαισιώνεται ως απώλεια. Σύμφωνα λοιπόν με τους Kahneman και Tversky, εδώ και πάλι λειτουργεί το διαισθητικό σύστημα 1, το οποίο παρασύρεται από τις συναισθηματικά φορτισμένες λέξεις. Η θνησιμότητα είναι κακή, η επιβίωση είναι καλή. Το ποσοστό επιβίωσης 90% ακούγεται ενθαρρυντικό, ενώ η θνησιμότητα 10% φοβίζει. Ακόμα πιο εντυπωσιακό είναι το έβριμα της μελέτης πως οι γιατροί επηρεάστηκαν από το πλαίσιο όσο και οι συμμετέχοντες που δεν διέθεταν ιατρική εμπειρία. Μοιάζει πως η ιατρική εκπαίδευση δεν είναι ικανή να μας προφυλάξει από τις επιδράσεις της συναισθηματικής πλαισίωσης. Συνεπώς, αξιοποιώντας το πλαίσιο στο οποίο παρουσιάζουμε πληροφορίες, μπορούμε να πείσουμε τους ανθρώπους και να τους κινητοποιήσουμε αποτελεσματικότερα. Ο τρόπος και οι περιπτώσεις στις οποίες αυτό συμβαίνει αποτελεί αντικείμενο έρευνας. Έτσι, υπάρχουν ενδείξεις πως σε κάποιες περιπτώσεις ο τρόπος που πλαισιώνεται ένα μήνυμα για κάποιο ιατρικό ζήτημα μπορεί να κινητοποιήσει τους ανθρώπους, ενώ σε άλλες περιπτώσεις η πλαισίωση είναι λιγότερο αποτελεσματική. Γιατί όμως είμαστε επιρρεπείς στις επιδράσεις της πλαισίωσης? Τα πιο συνήθη παραδείγματα πλαισίωσης εστιάζουν είτε στο κέρδος που συνεπάγεται μια επιλογή ή στην απώλεια που σχετίζεται με αυτή. Όπως όμως είδαμε προηγουμένως, αποστρεφόμαστε την απώλεια και συνεπώς τείνουμε να την αποφεύγουμε. Είναι σαφές πως η πλαισίωση αποτελεί πρόβλημα κατά τη λήψη αποφάσεων όταν δίνουμε μεγαλύτερο βάρος στο πώς παρουσιάζεται μια επιλογή παρά στο περιεχόμενο καθ' αυτό. Ως αποτέλεσμα ενδέχεται να οδηγηθούμε σε χειρότερες επιλογές, οι οποίες όμως πλαισιώνονται θετικά σε σχέση με καλύτερες επιλογές ή πληροφορίες που πλαισιώνονται με τρόπο αρνητικό. Αυτό ισχύει τόσο για τις μικρές αποφάσεις που λαμβάνουμε καθημερινά, όσο και για τις πιο σημαντικές στην προσωπική και την επαγγελματική μας ζωή. Είναι άραγε εφικτό να μετριάσουμε την επίδραση της πλαισίωσης όταν λαμβάνουμε αποφάσεις για σοβαρά ζητήματα? Έρευνες έχουν δείξει πως η μεροληψία αυτή μετριάζεται ή ακόμα και εξαλείφεται εάν προτού λάβουμε μία απόφαση, αναζητήσουμε περισσότερα δεδομένα, τα εξετάσουμε ενδελεχέστερα και σκεφτούμε προσεκτικότερα τις επιλογές μας. Να παρακάμψουμε δηλαδή το διαισθητικό σύστημα 1 και να εμπλέξουμε το σύστημα 2. Εάν προτού καταλήξουμε σε μία απόφαση, επιχειρήσουμε να απαριθμίσουμε τους λόγους που μας οδήγησαν προς μία κατεύθυνση,
ίσως τότε συνειδητοποιήσουμε πως μας επηρέασε υπέρμετρα ο τρόπος με τον οποίο παρουσιάστηκε η μία ή η άλλη επιλογή.